αυτό στο Women's Health καλή αρχή. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Είναι κλισέ, αλλά παιδιά είναι πολύ μεγάλη αλήθεια. Το ότι σε μια εποχή που δεν γίνεται τίποτα, όταν δημιουργείται κάτι τέτοιο, να είστε τρομερά χαρούμενος και να λες ότι όντως κάνουμε βήματα μπροστά. Χαίρομαι πολύ που βλέπω την Αθηναίδα σε αυτό το ρόλο, γιατί τη θεωρώ θεά και πιστεύω ότι αυτό που λείπει από θέματα, ας πούμε, σώματος κτλ. Είναι η φαν διάσταση και το πώς να είναι πιο happy όλο αυτό. Και η Αθηναίδα αυτό θα το κάνει. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω τη Δώρα και την Κάτια που είναι φίλες μου σε πολύ σημαντικούς ρόλους. Επίσης, τις φωτογράφησεις περάσαμε τέλεια. Δεν έχω λόγια για τη Μάρθα και την Ανίτα. Φωτογράφηση που θέλει να είναι undercover, οπότε δεν θα πω το όνομα ή όχι. Καλά, θα το πω εντάξει, ο Σπύρος που είναι φανταστικός. Άμα δείτε κάτι πολύ σεξι, αυτό φταίει. Επίσης, είναι τέλειο να πας σε μια φωτογράφηση και ταυτόχρονα να τρως. Ας πούμε, φάει εδώ για χαμός. Πέρασαν πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, καλή αρχή, να πάνε όλα φανταστικά. Και τι άλλο πρέπει να πω. Yes, I do σε όσοι μας κάνουν, αισθανόμαστε καλά με εμάς τους ίδιους.